Εκατομμύρια άνθρωποι εξαρτώνται από τη θάλασσα. Οι απειλές, ωστόσο, είναι πολλές. Καταστροφική αλληλεία, εξορίξη υδρογονανθράκων, καταστροφή του παράκτιου φυσικού περιβάλλοντος, ρύπανση, κλιματική αλλαγή. Οι ωκεανοί μας χρειάζονται πιο πολύ από ποτέ. Μπορούμε να τους βοηθήσουμε? Αυτό προσπαθούν να κάνουν Greenpeace και WWF Ελλάς, ενώνοντας τις δυνάμεις τους προκειμένου να επιτευχθεί ο στόχος 30-30. Τι είναι όμως ο στόχος 30-30? Ο στόχος 30x30 είναι το πώς θα πετύχουμε ως χώρα να καλύψουμε το 30% της έκτασης των θαλασσών μας σε ένα καθεστώς προστασίας μέχρι το 2030. Είναι ένας στόχος εθνικός, ευρωπαϊκός αλλά και παγκόσμιος. Το παρατηρητήριο We See You είναι μια δράση του εν λόγω έργου, πρωτοβουλία του WWF Ελλάς, της Greenpeace και του Βουλή Watch, με την υποστήριξη 8 περιβαλλοντικών οργανισμών για την παρακολούθηση της υλοποίησης των δεσμεύσεων για την προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος στην Ελλάδα. Για να επιτευχθεί αυτό, σημαντικό ρόλο παίζουν οι θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές. Εδώ και πολλές δεκαετίες οι επιστήμονες έχουν εντοπίσει τα εξής, ότι η θαλάσσια ζωή υποφέρει και η πρόταση που έχουν κάνει είναι να καταλήξουμε στο να δημιουργήσουμε θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές σε κρίσιμα σημεία τα οποία θα μπορέσουν να βοηθήσουν τα ψάρια, τα θαλάσσια είδη, τα οικοσυστήματα κτλ. Να ανακάμψουν. Προστατευόμενη περιοχή δεν σημαίνει πλήρη απαγόρευση. Σημαίνει διαχείριση. Έχω μια προστατευόμενη περιοχή γιατί έχω ένα είδος ή κάποια είδη ή έναν οικότοπο που έχει μια παραπάνω σημασία. Οργανώνω λοιπόν τις δραστηριότητες σε αυτή την περιοχή με σημείο αναφοράς αυτό το είδος ή αυτή την περιοχή. Ορισμένες φυσικά δραστηριότητες είναι εντελώς ασύμβατες με μια θαλάσσια προστατευόμενη περιοχή. Δεν μπορείς να έχεις εξορίξεις, για παράδειγμα, για πετρέλαιο μέσα σε μια θαλάσσια προστατευόμενη περιοχή. Δεν είναι όμως η λογική κλείνω την περιοχή, βγάζω τον άνθρωπο απ' έξω, αφήνω τη φύση μέσα. Σημαίνει διαχείριση μια θαλάσσια προστατευόμενη περιοχή και από αυτό έχει να κερδίσει και η φύση και ο άνθρωπος. Επειδή έχουμε μια πολύ κακή παράδοση στην εφαρμογή της νομοθεσίας στις προστατευόμενες περιοχές στη χώρα μας, αν θέλουμε αυτό να αλλάξει, θα πρέπει η νομοθεσία να είναι πλήρης, συνεκτική, να προβλέπει τα εργαλεία, να προβλέπει τους μηχανισμούς επιτήρησης, να προβλέπει τα πρόστιμα, άρα να έχουμε όλη την εργαλειοθήκη διαθέσιμη για να μπορεί να γίνει η δουλειά. Αλλιώς θα έχουμε επανάληψη της σημερινής κατάστασης. Θα χρειαστεί πολιτική βούληση, θα χρειαστεί πολύ έντονη και σοβαρή διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες. Η θεσμική κατοχύρωση αυτών των περιοχών, πώς δηλαδή θα έχουμε προοδευτικά διατάγματα σε αυτές τις περιοχές. Σήμερα περίπου μόνο το 3% αυτών των περιοχών έχει τέτοια προοδευτικά διατάγματα ή κάποιο καθεστώς προστασίας. Χρειαζόμαστε τα επιστημονικά στοιχεία, την καταγραφή αυτή. Χρειαζόμαστε διαχείριση, χρειαζόμαστε συμμετοχή κόσμου. Άρα λοιπόν το κομμάτι της συμμετοχής της κοινωνίας και της διαβούλευσης είναι κλειδί για να φτάσουμε στο σημείο το όποιο 30-30 να έχει σοβαρές ελπίδες εφαρμογής. Οι πολίτες καταρχάς πρέπει να ενημερωθούν πολύ καλύτερα για την αξία των θαλασσών μας, για τις απειλές που δέχονται οι θάλασσές μας και τέλος να πω ότι πρέπει και ως πολίτες να είμαστε ευρύτερα ενημερωμένοι, να ψηφίζουμε, να πιέζουμε έτσι ώστε να προχωρήσει επιτέλους αυτή η υπόθεση των θαλάσσιων προστατευόμενων περιοχών στη χώρα μας αλλά και σε όλο τον κόσμο. Πρώτον, να ερωτευτούν τη θάλασσα. Δεύτερον, να καταλάβουν τη σημασία της θαλάσσιας ζωής. Πόσο σημαντική είναι η θαλάσσια ζωή για σένα. Όχι γενικώς για τον πλανήτη και τη ζωή, για σένα, για την καθημερινότητά σου, για το οξυγόνο που αναπνέεις, για την υγεία σου, για την ψυχική σου ηρεμία, για την έμπνευσή σου. Όταν καταλάβεις αυτό το πράγμα, όλο το υπόλοιπο βγαίνει αβίαστα.